και το βρήκα εξαιρετικό. Πρόκειται για μια σημαντική ερευνητική εργασία, ώριμο αποτέλεσμα πολλής και επίπονης δουλειάς σε ιστορικά αρχεία, πηγές και ντοκουμέντα, η οποία επικεντρώνει σε προσωπικότητες και πλευρές του πρόσφατου ιστορικού παρελθόντος που δεν έχουν φωτιστεί και αναδειχτεί όσο θα έπρεπε και όσο θα τις άξιζε. Το βιβλίο κινείται γύρω από την προσωπικότητα του Ιωακήμ, κατά κόσμον Ιωάννη, Αποστολίδη, του Ιωακήμ Κοζάνης δηλαδή, παρακολουθώντας την στην ιστορική της εξέλιξη και ερμηνεύοντας τις επιλογές που έκανε. Και όλα αυτά σε μια εποχή, το πρώτο μισό του 20ου αιώνα, εποχή κοσμοϊστορικών γεγονότων. Και αν είναι στοιχειώδες επιστημονικό ιστορικό καθήκον τα γεγονότα και οι πρωταγωνιστές τους να τοποθετούνται και να κρίνονται στο πλαίσιο της εποχής τους, τότε το βιβλίο του Πάνου Φίτζιου ακολουθεί πιστά αυτόν τον κανόνα. Ως τέκνο λοιπόν της ιστορικής του εποχής προβάλλεται, εξετάζεται και αναλύεται στο βιβλίο ο Ιωακήμ Αποστολίδης, ένα τέκνο όμως που είχε και με το παραπάνω την ικανότητα αλλά και την παρησία να ανταποκρίνεται στο κάλεσμα της εποχής του με τον πιο ενεργητικό, με τον πιο εκρηκτικό θα έλεγα εγώ τρόπο. Η προσωπικότητα του Ιωακήμ Αποστολίδη διαμορφώνεται στο καμίνι της ιστορίας που τότε είχε ανάψει για τα καλά. Ζει και αναπτύσσει δράση μέσα σε αυτό το καμίνι ο Ιωακήμ, αρχικά στη διάρκεια της διακονίας του στο Πατριαρχείο και ύστερα ως Μητροπολίτης Μετρών και Αθήρων στη σημερινή Τσατάλτζα, μια περιοχή λίγο πριν την Κωνσταντινούπολη. Ζει και υφίσταται και ο ίδιος τις διώξεις των Ελλήνων στη Θράκη, ενημερώνεται και αλληλογραφεί με τον Εμιλιανό Γρεβενών για την εμπριστική εθνικιστική δράση Νεότουρκων και Ρουμάνων στη Δυτική Μακεδονία και φυσικά παρακολουθεί τη δράση της σχισματικής Βουλγαρικής Εκκλησίας ως όχημα του γοργά αναπτυσσόμενου τότε βουλγαρικού εθνικισμού. Τι είναι όλα αυτά που τότε ήταν ο κοινός παρονομαστής στα Βαλκάνια και όχι μόνο? Οι διώξεις, οι σφαγές, οι εθνοκαθάρσεις, οι προσφυγοποιήσεις, οι αναγκαστικές αφομοιωτικές πολιτικές. Μα τι άλλο από το βαρύ φόρο αίματος που οι λαοί πλήρωσαν για τις μεγαλοειδεατικές επιδιώξεις των εθνικών τους αστικών τάξεων, που βέβαια σχετίζονταν και διαπλέκονταν άμεσα και με τους ανταγωνισμούς των υπεριαλιστών μεταξύ τους που λάμβαναν τότε χώρα για την νομή της κλειδονιζόμενης, της καταραίουσας τότε Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε εκείνο το μεγάλο πλαίσιο της υπεριαλιστικής σύγκρουσης του πρώτου παγκοσμίου πολέμου για την αναδιανομή των παγκοσμίων αγορών και των πλουτοπαραγωγικών πηγών. Είναι χαρακτηριστική η τότε οξύτατη πολιτική αντιπαράθεση των δύο πόλων της αστικής εξουσίας και στη χώρα μας, εφόλης της ύλης μάλιστα, που εκπροσωπούσαν από τη μια ο βασιλιάς και από την άλλη ο Βενιζέλος, και η οποία σύγκρουση συμπεριέλαβε και το Πατριαρχείο και εκδηλώθηκε έντονα και στην εκλογή του τότε Πατριάρχη. Τότε όμως είναι και η εποχή που διαμορφώνονται και αναπτύσσονται και τα εθνικά αστικά κράτη των νότιων Σλάβων, αλλά και των Αρμενίων, των Αράβων, ακόμα και των ίδιων των Τούρκων. Και όλα αυτά μέσα σε συνθήκες, όπως είπαμε, αποσύνθεσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία εξελισσόταν βεβαίως με την άμεση ανάμειξη και των ισχυρών καπιταλιστικών χωρών της Ευρώπης. Μέσα στη δίνη αυτής της διαδικασίας διαμόρφωσης έθνους κράτους από την τουρκική αστική τάξη υπήρξαν και οι άμεσες καταστροφικές συνέπειες και διωγμή των εθνικών μειονοτήτων, ανάμεσά τους και της ελληνικής βέβαια ποντιακής μειονότητας, όπως και των άλλων πληθυσμών, ελληνικών πληθυσμών της Θράκης και της Μικράς Ασίας. Τους διωγμούς και τα βάσανα τα υπέστησαν κατά κύριο λόγο οι άνθρωποι του λαού, οι φτωχολογιά, καθώς χρησιμοποιήθηκαν ερήμην τους για άλλους σκοπούς.
Και είναι φίλες και φίλοι η ελληνική αστική τάξη, η οποία χρησιμοποίησε τότε αδίστακτα τους πληθυσμούς, ιδίως τον Πόντο, ως αντιπερισπασμό και ως μέσο πίεσης για τα δικά της συμφέροντα, εγκαταλείποντάς τους την τελευταία στιγμή στην τύχη τους. Το αποτέλεσμα των πολιτικών αυτών των αστικών τάξεων και των δύο χωρών είναι γνωστό. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι χάθηκαν και περίπου 1,5 εκατομμύριο ψυχές πήραν το δρόμο της προσφυγιάς. Και η οικονομική κατάσταση αυτών των προσφυγικών μαζών και οι συνθήκες της διαβίωσής τους υπήρξαν άθλιες. Στο πλευρό αυτών των κατατρεγμένων και βασανισμένων ανθρώπων στάθηκε πάντα σε όλη του τη ζωή ο Ιωακήμ, σταθερά και αταλάντευτα. Είτε στη Θράκη ως Μητροπολίτης Μετρών και Αθήρων, είτε ως Μητροπολίτης Σερβίων και Κοζάνης, μετά από μια μυθιστορηματική διαφυγή του στην Ελλάδα το Φεβρουάριο του 1923, καταδιωκόμενος από τους κεμαλιστές εθνικιστές. Στην περιοχή άλλωστε της Κοζάνης και της Δυτικής Μακεδονίας, οι πρόσφυγες αποτελούσαν το μισό, τουλάχιστον το μισό πληθυσμό. Άνθρωπος με ανοιχτό μυαλό και ευρεία αντίληψη, που δεν άντεχε και έψεγε πάντα την αδικία. Λόγια του Δημάκου Γερμανού, που δεν είναι άλλος βέβαια από τον θρυλικό πάτερ ανυπόμονο του ΕΑΜ Ελλάς, που τον γνώριζε προσωπικά. Άνθρωπος με τόλμη πολιτική και μοντέρνος, με την πιο ουσιαστική έννοια του όρου, ως νεοτεριστή δεσπότη τον χαρακτηρίζει ο ιστορικός Γιάννης Κορδάτος. Αυτός ήταν ο Ιωακήμ. Έτσι δεν θα διστάσει όχι μόνο να προτείνει καινοτόμες αλλαγές στον τρόπο διδασκαλίας των θρησκευτικών στα σχολεία, αλλά και να θίξει με ουσιαστικό τρόπο θέματα ταμπού τότε. Μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε στη δεκαετία του 1930, 100 σχεδόν χρόνια πριν. Θέματα όπως το διαζύγιο και η καύση των νεκρών. Τότε βέβαια είναι που κατηγορείται και καταγγέλλεται για πρώτη φορά ως κομμουνιστής. Μια συνήθις κατηγορία της εποχής εκείνης, στην οποία εποχή μην ξεχνάμε ισχύει από το 1929 και εφαρμόζεται ο αντιδραστικός νόμος της κυβέρνησης Βενιζέλου, παρακαλώ, περί ιδιονύμου αδικήματος. Νόμος που ουσιαστικά ποινικοποιούσε την κομμουνιστική ιδεολογία. Και βέβαια η δημόσια την 1η του Αυγούστου του 1936, 3 μέρες δηλαδή πριν την ανακήρυξη της δικτατορίας του Μεταξά, η δημόσια επιθετική και δρυμύτατη έκκλησή του στο βασιλιά και το κράτος για την εγκατάλειψη της περιοχής του της Κοζάνης του στοιχίζει μια ανοιχτή κατηγορία από το δικτάτορα Μεταξά περί ανάμειξης στα πολιτικά ζητήματα, ενώ η Ιερά Σύνοδος τον απομακρύνει και τον απομονώνει για 6 μήνες στο Άγιο Όρος, έναν διωγμό, όπως ο ίδιος τον αποκαλεί ο Ιωακήμ. Κι αν το 1929 υπογράφει τελικά την εγκύκλιο της Ιεράς Συνόδου που καταδικάζει το Βάρναλι και το Γλινό του εκπαιδευτικού ομίλου, αυτό δεν δείχνει παρά τις αναπόφευκτες αντιφάσεις της προσωπικής του ιδεολογικής πορείας. Και όταν πέφτει στην πατρίδα μας το μαύρο σκοτάδι της κατοχής το 1941, ο Ιωακήμ, χωρίς ούτε μια στιγμή να δειλιάσει, συντάσσεται από την πρώτη στιγμή με το λαό που αγωνίζεται για τη λευτεριά του, την εθνική και την κοινωνική. Όχι μόνο δραστηριοποιείται με το ΕΑΜ, αλλά και ανεβαίνει στο βουνό με τους αντάρτες, περιοδεύει σε όλη την ελεύθερη από τον Ελλάς Ελλάδα και συμμετέχει μαζί με τον Αντώνιο της Ηλίας στις ιστορικές συνεδριάσεις της κυβέρνησης του βουνού. Θα είναι δε εκείνος ο οποίος μια μέρα μετά την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης από τον Ελλάς, γιατί οι Γερμανοί δεν φύγαν μονάχοι τους από αυτήν εδώ την πόλη, έπειτα από το μνημόσυνο στην εκκλησία της Αγίας Σοφίας, στο οποίο χοροστάτησε ο Μητροπολίτης Κοζάνης Ιωακήμ και εκφώνησε θερμό πατριωτικό λόγο, διεξήχθη η μεγάλη παρέλαση των στρατιωτικών τμήματων του Ελλάς
με την παρουσία στην πλατεία της Αγίας Σοφίας και στους δρόμους σχεδόν όλου του πληθυσμού της Θεσσαλονίκης. Φίλες και φίλοι, μετά το 1821 δεν υπάρχει άλλη τέτοια μαζική και ορμητική είσοδος των λαϊκών στρωμάτων στο ίδιο το προσκήνιο της ιστορίας. Και αυτή η είσοδος παρασέρνει μαζί με το λαό και την τέχνη και τη διανόηση και όλες τις ζωντανές κοινωνικές δυνάμεις. 3.000 και πλέον είναι οι ιερείς που στρατεύονται με το ΕΑΜ. Τον ίδιο καιρό, τι κάνει η αστική τάξη και οι φορείς της εξουσίας της? Είτε φεύγουν από τη χώρα, μαζί με το χρυσάφι της χώρας βεβαίως, το χρυσάφι της Τράπεζας της Ελλάδας, το χρυσό, είτε σιωπούν, είτε συνεργάζονται, ακόμα και συνεργάζονται με τους κατακτητές. Και αυτή φίλες και φίλοι, η εμφάνιση του λαού στο προσκήνιο της ιστορίας αυτοπροσώπως είναι που εξηγεί όλη την αγριότητα των διώξεων της αστικής τάξης να υποτάξει με κάθε τρόπο, με εξορίες, με εκτελέσεις, με διώξεις και να στείλει πίσω στο περιθώριο της ιστορίας και στο σπίτι τους να κοιτάνε τις δουλειές τους το λαό που τόλμησε να βγει μπροστά. Αντικειμενικά βλέπετε τότε τέθηκε το ζήτημα της εξουσίας μετά την απελευθέρωση και αυτό ήταν τελείως καθαρό για την αστική τάξη. Και αν τότε το ΚΚΕ δεν είχε την ανάλογη στρατηγική, γιατί δεν την είχε, αυτό δεν μειώνει καθόλου, το αντίθετο, το μέγεθος και τη σημασία των λαϊκών αγώνων. Με την έννοια αυτή αποτελεί, θαρούμε, προσβολή στα θύματα του φασισμού και σε όλους τους αγωνιστές του λαού αυτή η ανιστόρητη ταύτιση του φασισμού-ναζισμού με τον κομμουνισμό που αποτελεί και την επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το βιβλίο νομίζουμε ότι είναι άλλη μια πιστική απάντηση σε αυτή τη βρώμικη προσπάθεια αναθεώρησης της ιστορίας. Όμως ακόμα και στα πιο σκοτεινά και δύσκολα χρόνια ούτε και τότε θα υποχωρήσει ο γενναίος μας Ιωακήμ υπομένοντας διώξεις και καθαιρέσεις. Μέσα στην πιο άγρια τρομοκρατία το 1947 θα ρετά σε υπόμνημά του θα μιλήσει, ακούστε, το 1947 θα μιλήσει για τον αναντικατάστατο και κρίσιμο ρόλο του ΚΚΕ στην οργάνωση του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα του λαού μας. Και δεν θα σταματήσει ως το τέλος της ζωής του να μάχεται για την αναγνώριση της εθνικής αντίστασης. Μαχητικά επίσης θα υποστηρίζει τα κινήματα της ειρήνης και θα παίρνει δημόσια βέβαια θέση ενάντια στις εκτελέσεις του Νικηφορίδη, του Μπελογιάννη και των άλλων αγωνιστών. Ας μου επιτραπεί τέλος, κλείνοντας, να τολμήσω μια εκτίμηση για την προσωπικότητα του Ιωακήμ που συμπληρώνει, θαρώ, και επεκτείνει την εκτίμηση του συγγραφέα αυτού του βιβλίου. Ναι, πράγματι, πολιτικό ανάστημα με μήτρα το Βενιζέλο υπήρξε ο Ιωακήμ της Κοζάνης. Στη διάρκεια όμως του βίου του τελικά υπερεύει και τα όρια και το πλαίσιο του βενιζελισμού. Καλοτάξιδο το βιβλίο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δελή Ιωάννη, βουλευτή της εκλογικής περιφέρειας Α Θεσσαλονίκης με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Ο κύριος Δελής μας παρουσίασε με πολύ ωραίο τρόπο το πολιτικό και ιδεολογικό πλαίσιο της εποχής που έζησε και έδρασε ο Μητροπολίτης Ιωακήμ. Όπως τόνισε χαρακτηριστικά ο κύριος βουλευτής, ο Μητροπολίτης Ιωακήμ υπήρξε μια πολυσχηδή προσωπικότητα που διακρίθηκε τόσο για το εθνικό του έργο, αλλά και ευρύτερα για το πολυσχηδές κοινωνικό του έργο τόσο στην Ανατολική Θράκη, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά και στο ελληνικό κράτος, στη Μακεδονία κατά την περίοδο και του Μεσοπολέμου και της κατοχής, αλλά και του ελληνικού εμφυλίου πολέμου. Και τώρα δίνω τον λόγο στον κύριο Διονύσιο Βαλαή, ομότιμο καθηγητή της Εκκλησιαστικής Ιστορίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Κύριε Βαλαή, έχετε τον λόγο. Παναγιώτατε,
Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Ζητώ συγγνώμη διότι έχω ένα πρόβλημα με το λαιμό μου. Ήδη έχουν υποθεί πάρα πολλά για την έξοχη επιστημονική μελέτη που έχουν εκδώσει οι εκδόσεις Σάλτο, μια μελέτη η οποία βασίζεται σε πλούσιο αρχαιακό υλικό και στην ειδική επιστημονική βιβλιογραφία. Αποσαφηνίζει με την δέουσα επιστημονική μεθοδολογία πτυχές από την σύγχρονη ελληνική ιστορία, διότι εμβαθύνει σε ζητήματα τα οποία αφορούν τον ελλαδικό χώρο του 20ου αιώνα. Δεν θέλω να επαναλάβω τα όσα πάρα πολύ όμορφα έχουν αναφέρει οι προηγούμενοι ομιλητές. Απλά για να συμπληρώσω με τα λόγια του ίδιου του συγγραφέα τον χαρακτηρισμό της προσωπικότητας του Ιωακήμ Κοζάλης, θα διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το βιβλίο του. Σημειώνει λοιπόν ο κύριος Φίτζιος, εάν θέλαμε να τον χαρακτηρίσουμε με μία λέξη, αβίαστα θα τον αποκαλούσαμε ανυπότακτο ακόμα και στον εαυτό του. Ακόμα και αν δεν υπήρχε επανάσταση, έβρισκε αιτίες να την ξεκινήσει. Προσαρμοζόταν στις πολιτικές και κοινωνικές περιστάσεις με φαναριώτικο αισθητήριο. Ήταν εκρηκτικός, αυθόρμητος και φανατικός υποστηρικτής των ιδεών του. Θεωρείται καύχημα και λευκή σελίδα της Εκκλησίας από τους αριστερούς συγγραφείς, ενώ αντίθετα περιγράφεται με μελανά χρώματα από τους αντικομμουνιστές. Ελέγχεται και κατηγορείται για πράξεις και παραλήψεις. Επενείται από όλους για τη συμπεριφορά του από την πρώτη μέρα της κατοχής. Είχε φανατικούς εχθρούς και ελάχιστους φίλους. Το βιβλίο του κ. Φίτζιου δεν αποτελεί απλώς μια εξιστόρηση του βίου ενός αγωνιστή ιεράρχη, ο οποίος στην ιστοριογραφία η σύγχρονη εμφανίζεται ως μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα, αλλά εμβαθύνει με αναλυτική και κριτική σκέψη στα γεγονότα στα οποία έλαβε μέρος ο Μητροπολίτης Κοζάνης Ιωακήμ. Και μάλιστα φωτίζει και αναδεικνύει άγνωστες πτυχές βασισμένος σε αρχαιακό υλικό. Αρκεί να αναφέρω ότι η βιβλιογραφική τεκμηρίωση της έρευνάς του είναι πληθωρική. Οι παραπομπές του κειμένου του ανέρχονται στις 1870, ένας αριθμός ο οποίος είναι της άλλης μαρτυρεί τη λεπτομερή και πολύμορφη έρευνά του. Τι μπορεί να αποκομίσει τώρα ο αναγνώστης μελετώντας αυτό το ιστορικό κείμενο? Θα διευκολυνθεί στην ερμηνευτική προσέγγιση σημαντικών ζητημάτων του νέου ελληνισμού. Καταρχήν, ζητήματα τα οποία σχετίζονται με τον εθναρχικό ρόλο του Οικουμενικού Πατριαρχείου, το οποίο αγωνίστηκε για τη διάσωση του ποιμνίου του από τους διάφορους διώκτες. Επίσης, μπορεί να διερευνήσει με μεγαλύτερη ασφάλεια τις σχέσεις κράτους και εκκλησίας στον ελλαδικό χώρο, τη στάση των ιεραρχών σε εθνικά ζητήματα, όπως αυτό το οποίο αναφέρθηκε στην περίοδο της κατοχής, ακόμη στις πολιτικές μεταβολές, στις νέες ιδεολογίες, στις εκπαιδευτικές μεταρρυθμίσεις, όπως ήταν με τον εκπαιδευτικό όμιλο και αναφέρθηκε προηγουμένως ο κύριος Δελής στα ονόματα του Δελμούζου και
του Βάνη. Έτσι λοιπόν, το θέμα Εκκλησία και αριστερά, το οποίο συναντάμε στον τίτλο του βιβλίου, είναι ένα κέριο ζήτημα και στις μέρες μας. Και ακόμη υπάρχουν ερωτήματα τα οποία αιωρούνται, ιδιαίτερα βέβαια μέσα στον χώρο της Εκκλησίας. Μελετώντας ο αναγνώστης αυτό το κείμενο, θα διαπιστώσει ότι τα πράγματα στην ιστορία είναι ρευστά και ευμετάβλητα και επιφυλάσσουν πολλές εκπλήξεις, καθώς δεν υποτάσσονται στις ιδεολογικές κατηγοριοποιήσεις που θέτει συνήθως η σύγχρονη ιστοριογραφία. Θα προβληματιστεί ο αναγνώστης, καθώς θα συναντήσει περίεργες τάσεις και συμπεριφορές των δρόντων προσώπων, πολιτικών και εκκλησιαστικών προσώπων. Επιτρέψτε μου σχετικά με το θέμα αυτό να αναφέρω ορισμένες περιπτώσεις που αφορούν εκκλησιαστικά πρόσωπα. Άραγε, πώς μπορεί να εξηγηθεί ιδεολογικά το γεγονός ότι το 1938, κατά την εκλογή Αρχιεπισκόπου Αθηνών, ο Βενιζελικός Ιωακήμ δεν υποστήριξε τον Βενιζελικό Κορινθίας Δαμασκηνό, αλλά τον Φιλοβασιλικό Τραπεζούντος Χρύσανθο. Επίσης, ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Χρύσανθος αρνήθηκε να λάβει μέρος στην τελετή παράδοσης της Αθήνας στους Γερμανούς κατακτητές και να ορκίσει την κατοχική κυβέρνηση του Γεωργίου Τσολάκογλου. Πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τώρα τη στάση ιδεολογικά, τη στάση του Κορινθίας Δαμασκηνού, ο οποίος δέχτηκε να συνεργαστεί με το κατοχικό καθεστώς προκειμένου να αναλάβει τον αρχιεπισκοπικό θρόνο Αθηνών? Μπορεί να υπάρξει εδώ πέρα ιδεολογική ερμηνεία? Άλλη περίπτωση. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Δαμασκηνός είχε μυστικές επαφές και συνεργασία με αντιστασιακές οργανώσεις. Πώς εξηγείται το γεγονός ότι δεν παρενέβη ούτε με το αξίωμα του αντιβασιλέα το 1945 κατά την έκπτωση του Ιωακήμ, αλλά και του Ηλίας Αντωνίου, ούτε όταν ήταν Αρχιεπίσκοπος Αθηνών κατά το 1947, οπότε είχαμε την καθαίρεση των δύο ιεραρχών και βεβαίως να προσθέσω και τον Ιωακήμ Χίου, τον Στρουμπή. Πώς μπορούμε να δικαιολογήσουμε ιδεολογικά, να αναγνώσουμε την ιστορία, τη στάση ενός Αρχιεπισκόπου, ο οποίος είναι βενιζελικός, είναι δημοκράτης, συνεργάζεται με κατοχικό καθεστώς. Επίσης, όταν αντιστασιακοί ιεράρχες καταδιώκονται από την Εκκλησία και ο ίδιος δεν παρεμβαίνει να τους προστατεύσει, εν πάση περιπτώσει να υπάρχει μια πιο μετριοπαθής μεταχείριση του ζητήματος. Και να πάω και σε ένα νεότερο. 1982 έχουμε την αναγνώριση της εθνικής αντίστασης από το ελληνικό κράτος. Την εποχή εκείνη Αρχιεπίσκοπος Αθηνών είναι ο Σεραφείμ, ο οποίος έχει αντιστασιακές περγαμηνές. Πώς μπορούμε να εξηγήσουμε ιδεολογικά το ότι ο Σεραφείμ, παρότι το κράτος του ανήκει το δρόμο, δεν προβαίνει σε πρωτοβουλίες αποκατάστασης των καταδικαστέντων αντιστασιακών ιεραρχών? Και ερχόμαστε στο 2000 και ένας Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, ο Χριστόδουλος, ο οποίος κατηγορείται για άλλα θέματα, προβαίνει, παίρνει πρωτοβουλία και αναγνωρίζει και αποκαθιστά τη δράση αυτών των αντιστασιακών ιεραρχών. Γι' αυτό θέλει πάρα πολύ προσοχή όταν διαβάζουμε τα ιστορικά κείμενα, διότι τα γεγονότα δεν μπορούμε να τα εντάξουμε εξάπαντος
μέσα σε κατηγορίες της ιδεολογίας. Και για να μην κουράσω και να υπάρξει χρόνος για συζήτηση, θα ήθελα να θέσω δύο ζητήματα στους αναγνώστες που θα πάρουν και θα μελετήσουν το βιβλίο. Άραγε, εάν ο Ιωακίμ Σερβίων και Κοζάνης είχε την τύχη στην περιοχή του να δρά ο ΕΔΕΣ και όχι το ΕΑΜ, άραγε ο Ιωακίμ θα υφίστατο τις διώξεις τις οποίες υπέστη? Είναι ένα ερώτημα το οποίο αυτοί όσοι θα διαβάσουν το βιβλίο μπορούν να ανατρέξουν στις σελίδες και να βρουν την απάντηση. Γι' αυτό δεν πρέπει να είμαστε ποτέ απόλυτοι όταν μελετούμε την ιστορία. Και το τελευταίο το οποίο υπόθηκε, το οποίο είναι το κυρίαρχο, ήταν πράγματι κομμουνιστής ο Μητροπολίτης Σερβίων και ο Κοζάνης Ιωακίμ? Τι προσέλαβε μέσα από αυτή τη συνάντηση με τους αντιστασιακούς του ΕΑΜ? Είναι ένα ερώτημα το οποίο δεν μπορούμε να το περάσουμε εξ απολών ήχων. Πρέπει να προσδιορίσουμε στη σκέψη του Ιωακίμ τι σημαίνει κομμουνισμός. Ήδη αναφέρθηκε προηγουμένως, η κυρία Κυριατσή θεωρούσε τον κομμουνισμό ως βασιλεία του Θεού επί γης. Και εδώ μπορούμε να δούμε το θέμα. Ο κύριος Φίσιος έχει πάρα πολλά σε διάφορες βέβαια σελίδες, όπου εκεί βλέπουμε τις μεταπτώσεις του Ιωακίμ, ο οποίος ξεκινά από πολέμιος του κομμουνισμού, όπου σημειώνει ότι παραμορφώνει τη διδασκαλία του Χριστού, καταλήγει να συνεργάζεται με το ΕΑΜ και μάλιστα στις εγκυκλίους που στέλνει για να διαβαστούν στο λαό στην ελεύθερη Ελλάδα, εκεί σημειώνει ότι ο καλός χριστιανός μπορεί να είναι και καλός κομμουνιστής. Εδώ αυτά τα πράγματα θέλουν οπωσδήποτε μία ανάλυση. Δεν μπορούμε αφοριστικά να δίνουμε τίτλους και ιδιότητες. Πρέπει να μελετήσουμε πάρα πολύ καλά τις πηγές και να δούμε τους παράγοντες οι οποίοι διαμορφώνουν τη συνείδηση των πρωταγωνιστών της ιστορίας. Και ας δούμε και την περίπτωση στο τέλος. Ο Ιωακίμ ζητά την αποκατάσταση και παρότι ήταν ανυπότακτο πνεύμα, φτάνει στο σημείο να υποβάλει δήλωση μετανοίας και να ζητήσει συγγνώμη από την Ιερά Σύνοδο, και το Συνοδικό Δικαστήριο προβαίνει στην άρση της δεύτερης, της μεγάλης ποινής, δηλαδή της καθαίρεσής του. Αυτά τα γεγονότα σε αυτή την πολύ ταραχώδη περίοδο της ιστορίας μας θέλουν προσοχή στο χειρισμό τους. Ο κύριος Φίτσιος, τον συγχαίρω, έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, έχει μελετήσει πάρα πολύ καλά τις πηγές και φωτίζει όλα αυτά τα γεγονότα. Και γι' αυτό το θέμα της εθνικής ομοψυχίας, της ενότητας του λαού, το οποίο πρέσβευε ο Ιωακίμ, το οποίο πρέσβευαν και αντιστασιακοί και αγωνίζονταν για μια καλύτερη Ελλάδα, πρέπει να το τοποθετήσουμε σε ένα άλλο επίπεδο και όχι σε κομματικά ιδεολογικά σχήματα. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, θέλω να συγχαρώ τον κύριο Φίτσιο, επίσης να επενέσω και τις εκδόσεις Σάλτο για τη δημοσίευση αυτού του πολύ σημαντικού έργου.